Καλησπέρα σας. Είμαι ο Σάκης Οκιός και συμμετείχα στο πρόγραμμα πρακτικής άσκησης GIP της ISEC WOM. Έκανα την πρακτική μου στην Bangalore της Ινδίας ως Associate Data Analyst στην εταιρεία Zyme Solutions. Η διάρκεια της πρακτικής μου ήταν 6 μήνες, αλλά στην πορεία επεκτάθηκε 3 μήνες περισσότερο. Από το GIP μόνο κερδισμένος βγήκα. Είχα τη δυνατότητα να ζήσω και να εργαστώ για 9 μήνες στην πολύ όμορφη Ινδία, μια χώρα με χρώματα, γεμάτο αντιθέσεις. Έμαθα πάρα πολλά για τον τρόπο ζωή τους, την κουλτούρα τους και γενικά έκανα παρέες με άτομα από διάφορες γωνιές του πλανήτη και έζησα και χάρηκα αυτή τη διαφορετικότητα. Όσον αφορά το επαγγελματικό περιβάλλον, είχα την ευκαιρία να εργαστώ σε μια πολύ μεγάλη εταιρεία και να δουλέψω με άτομα που είχαν μεγάλη γνώση και εμπειρία πάνω στο αντικείμενο. Αυτά τα άτομα με βοήθησαν και να εξελιχθώ αλλά και να αποκτήσω εμπειρία πάνω στο χώρο αυτό. Ήταν πολύ σημαντικό επίσης που συνεργάστηκα και με άτομα από διάφορες χώρες, όπως Βραζιλία, Αργεντινή, Κορέα, Καζακστάν. Είναι κάτι μοναδικό και σε κάνει καλύτερο και σαν άνθρωπο αλλά και σαν επαγγελματία. Θα συνιστούσε σε όλους να αρπάξουν αυτή την ευκαιρία που τους προσφέρει η ISEC μέσω του GIP και να κάνουν μια πρακτική στο εξωτερικό. Θα αναπτυχθούν επαγγελματικά αλλά και πάνω απ' όλα θα ζήσουν εμπειρίες που θα αλλάξουν προς το καλύτερο τη ζωή τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ.